και θα καλωσορίσουμε τον κύριο Γρηγόρη Κόντο, ιδρυτή της πλατφόρμας Greek Ancestry, η οποία δημιουργήθηκε με σκοπό τη συγκέντρωση, την ψηφιοποίηση και την αξιοποίηση αρχαιακού υλικού γενεαλογικού ενδιαφέροντος από όλη την χώρα, με στόχο βεβαίως, κύριε Κόντο, καλημέρα σας, η αναζήτηση των οικογενειακών ριζών του καθενός μας, ένα αίτημα που αφορά όλο τον κόσμο. Κάποια στιγμή στη ζωή μας όλοι αναζητούμε τις ρίζες μας. Δεν είναι και τόσο εύκολο όμως να πας βαθιά πίσω στον χρόνο. Δεν είναι πράγματι, και η αλήθεια είναι ότι ειδικά τα προηγούμενα χρόνια η ψηφιακή δυνατότητα που υπήρχε ήταν σχεδόν ανύπαρκτη. Εμείς ξεκινήσαμε το 2020 να χτίζουμε μια βάση δεδομένων γενεαλογικού ενδιαφέροντος. Αυτή τη στιγμή η βάση περιλαμβάνει πάνω από 2,5 εκατομμύρια καταγραφές, δηλαδή μιλάμε για περίπου 8 εκατομμύρια ονόματα προγόνων μας από όλη την Ελλάδα, από το 1820 μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο περίπου. Μάλιστα. Πόσο εύκολη είναι όλη αυτή η διαδικασία, κύριε Κόντο, και πού ανατρέχετε, σε τι πηγές ανατρέχετε? Λοιπόν, δεν είναι εύκολη, ακριβώς επειδή υπάρχει δυσκολία στο κομμάτι των πηγών. Εμείς ενδιαφερόμαστε λοιπόν για αρχεία γενεαλογικού, θα λέγαμε ας πούμε έτσι ληξιαρχικού ενδιαφέροντος. Επομένως έχουμε κάνει συνεργασίες με τα γενικά αρχεία του κράτους, ψάχνοντας μητρώα ρένων, εκλογικούς καταλόγους. Έχουμε συνεργαστεί με το Ιστορικό Αρχείο του Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου ψηφιοποιήσαμε τα μητρώα των φοιτητών εκεί. Έχουμε ψηφιοποιήσει μητρώα πεσόντων σε όλους τους ελληνικούς πολέμους, επαγγελματικούς καταλόγους, υλικό από τα Ιόνια νησιά ληξιαρχικά, δηλαδή αρχεία από το 1841 και μετά. Επομένως, ουσιαστικά αναζητούμε πηγές οι οποίες να μπορούν να μας πούν, να μας δώσουν στοιχεία για τους προγόνους μας, τα οποία αφορούν τη γέννησή τους, τους γάμους τους, τους θανάτους τους, που έζησαν, τι δουλειές έκαναν, τέτοιο υλικό. Και βεβαίως μια διαδικασία που αφορά τόσο τους Έλληνες εντός των συνόρων, όσο και ίσως και περισσότερο ακόμα τους Έλληνες εκτός των συνόρων, που μιας και μιλάμε για γενιά τέταρτη και πέμπτη γενιά Ελλήνων, αρκετοί από τους νεότερους θέλουν να μάθουν από πού ξεκίνησαν οι προγονείς τους, τι έκαναν, από πού κρατάει η σκούφια τους, να το πούμε έτσι. Συμφωνώ απολύτως. Θα λέγαμε ότι αφορά κυρίως τους Έλληνες της Διασποράς, και ειδικά τους Ελληνοαμερικανούς και Ελληνοκαναδούς, που έτσι έχουν περάσει περισσότερα χρόνια από τη δική τους μετανάστευση, και σιγά σιγά βλέπουμε να υπάρχει αντίστοιχο ενδιαφέρον και στους Έλληνες της Αυστραλίας, μολονότι είναι πιο πρόσφατη η μετανάστευση εκείνων. Βέβαια. Να πούμε για τους Έλληνες της Αμερικής κυρίως και του Καναδά, αλλά ιδιαίτερα για τις ΗΠΑ, ότι τα πρώτα, και δεν το χαρακτηρίζαμε μεταναστευτικό ρεύμα, έχουμε ασχοληθεί και έχουν γραφτεί και πολλά βιβλία με τα λεγόμενα ορφανά του αγώνα από το 1821. Το μεγάλο κύμα βεβαίως στα τέλη του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου. Νομίζω ότι τότε ήταν το βασικό κύμα και στη συνεχεία ακολούθησαν και άλλα κύματα εκεί και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τη δεκαετία του 60 και ούτω καθεξής. Και βεβαίως και άλλοι τώρα τελευταία, μην ξεχνάμε, χιλιάδες έφυγαν τα χρόνια της κρίσης. Σκεφτείτε ότι στην Αμερική η πρώτη Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία ιδρύεται το 1867 στη Νέα Ορλεάνη από εμπόρους Έλληνες και ναυτικούς. Επομένως πάει τόσο πίσω η συγκροτημένη, ας πούμε, ελληνική παροικία της Αμερικής. Στην Ελλάδα, αντίθετα από άλλες χώρες, κύριε Κόντο, η χώρα γνώρισε επιδρομές, γνώρισε πολέμους, γνώρισε καταστροφές, τοποθετημένη βεβαίως σε ένα σταυροδρόμι μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Δεν ήταν τόσο εύκολο να υπάρχουν αρχεία όπως υπάρχουν σε άλλες χώρες, στην Ιταλία, στη Γερμανία ενδεχομένως, όπου τα αρχεία που υπάρχουν πάνε αρκετούς αιώνες πίσω. Στην Ελλάδα τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα. Αυτό αφορά το σύνολο της χώρας ή σε κάποιες περιοχές, είναι π.χ. τα Ιόνια νησιά, στα οποία αναφερθήκατε? Εκεί υπάρχει γραμμή αρχείων για πολλούς αιώνες. Αλλού έχουν καταστραφεί, δεν υπάρχει τίποτα. Σωστά. Γενικά τα Ιόνια νησιά πράγματι έχουν πάρα πολύ καλό αρχείο από το 1840 και μετά, και έχουν και παλαιότερα εκκλησιαστικά ήδη από τον 18ο αιώνα. Το ίδιο ισχύει εν μέρη και για τη Σάμο, για τη Χίο, έτσι κάποια μεγάλα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Η Πελοπόννησος επίσης είναι σε καλή κατάσταση, αλλά δυστυχώς από στερεά Ελλάδα και πάνω, δηλαδή η Θεσσαλία και ακόμα πιο βόρεια Μακεδονία, Ήπειρος, Θράκη, είναι αρκετά δύσκολα.
Όπως είπατε, πράγματι η γεωγραφική μας θέση αναγκαστικά μας έχει φέρει σε δεινή κατάσταση πολλές φορές. Πολλά αρχεία έχουν καταστραφεί πράγματι, ωστόσο αυτό που πρέπει να έχουμε έτσι πάντοτε στο νου μας είναι και η δικιά μας ευθύνη στη διαφύλαξη όλου αυτού του υλικού. Μπορώ να σας πω πολλές ιστορίες αρχείων που έχουν χαθεί. Να μας πείτε έτσι μια-δύο χαρακτηριστικές, κύριε Κόντο. Έχουμε ακούσει, τι να σας πω, για εκκλησιαστικά αρχεία, τα οποία τα αρχεία ενωριών τηρούνται από τους ιερείς. Επομένως, πολλές φορές με το θάνατο ή τη συνταξιοδότηση ενός ιερέα μπορεί το αρχείο να καταλήξει οπουδήποτε, ακόμα και στο τζάκι. Έχουμε ακούσει. Επίσης, οι δημόσιες υπηρεσίες στην Ελλάδα δεν τηρούν πάντοτε το αρχείο, δεν το σέβονται, ας πούμε, δεν το διατηρούν όπως θα έπρεπε. Έχουμε βρει πολλές φορές αρχεία στα σκουπίδια και σε αυτόν τον τομέα τα γενικά αρχεία του κράτους κάνουν μια πάρα πολύ καλή δουλειά στην αναζήτηση και διάσωση τέτοιου αρχαιακού υλικού. Έχουν έρθει σε εσάς, υποθέτω θα έχουν έρθει, κύριε Κόντο, άνθρωποι οι οποίοι αναζητούν την οικογενειακή τους, από έτσι, ιστορία, τις ρίζες τους. Υπάρχει κάποιος, κάτι που να σας έκανε εντύπωση, κάτι που να σας έμεινε, μια ιστορία έτσι λίγο? Θα σας πω, αυτές τις μέρες ειδικά έχει γίνει, έτσι, υπάρχει ένα debate σχετικά με αυτά τα τεκμήρια που βρέθηκαν από την εκτέλεση στην Κεσαριανή. Φωτογραφίες, σωστά. Και μάλιστα σε παρένθεση να πω ότι από ό,τι άκουσα κατέβηκαν από τον ιστότοπο στον οποίο ήταν ανερτημένες. Δεν ξέρουμε ακόμα τι έχουν απογίνει, αλλά θεωρώ θα μάθουμε σύντομα. Κοιτάξτε, μια πολύ ωραία περίπτωση που μας είχε έρθει είχαμε πριν 3 χρόνια περίπου αναδείξει την ιστορία ενός εκτελεστέντος Έλληνα, ο οποίος είχε γράψει πριν την εκτέλεσή του ένα γράμμα για το γιο του και το γράμμα αυτό το είχε δώσει σε έναν ιερέα κατά τη διάρκεια της εξομολόγησης πριν την εκτέλεση και ο ιερέας μετά το έδωσε, ας πούμε, στην οικογένεια. Και είχαμε αναδείξει λοιπόν αυτή την ιστορία και τυχαία, πραγματικά τυχαία, μετά από 6 μήνες περίπου, επικοινώνησε μαζί μας ο εγγονός αυτού του ανθρώπου, ο οποίος ζει στη Νέα Ζηλανδία, και έτσι μοιραστήκαμε μαζί του την ιστορία. Ήταν πολύ συγκινητικά τα γράμματα. Βέβαια. Και ήταν και αυτός, έτσι, δεν το πίστευε, ας πούμε. Ήταν μια ιστορία τελείως ξεχασμένη για την οικογένεια. Και εγώ, αν θέλει να σας βρει κάποιος, να ρωτήσει, ποια είναι η διαδικασία που να ακολουθήσει κάποιος προκειμένου να αναζητήσει τις ρίζες του μέσω της οργάνωσης σας? Μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας μέσω της σελίδας και από τα social media φυσικά. Και αυτό που θέλουμε πάντα είναι να έχει κάνει έτσι μια προεργασία όποιος ενδιαφέρεται, δηλαδή να έχει ο ίδιος δαπανίσει κάποιο χρόνο να ψάξει, να βρει κάποια στοιχεία για την οικογένεια. Όσο πιο παλιά μπορεί να ξεκινήσει ο ίδιος, τόσο πιο πίσω θα το πάμε και εμείς, ας πούμε. Πάντα όμως πρέπει να γίνεται έτσι μια προκαταρκτική δουλειά. Πόσο πίσω έχει φτάσει κάποιος από αυτούς που επευθύνθηκαν σε εσάς? Πόσο πίσω πήγατε μέχρι να βρείτε στοιχεία, έτσι, η πιο βαθιά που κάνατε στην ιστορία? 1700. Πιο πίσω δεν υπάρχει κάτι? Από Ιόνια. Ναι. Ανάλογα την περίπτωση. Από Κέρκυρα, ας πούμε, μπορεί κάποιος να φτάσει και στα 1600. Θέλει όμως δουλειά αυτό, καταλαβαίνετε. Έτσι είναι. Κύριε Κόντο, σας ευχαριστούμε πολύ. Να σας ευχηθούμε καλή συνέχεια στην προσπάθειά σας. Σας ευχαριστώ. Είναι σημαντική, βεβαίως. Σημαντικές οι ρίζες. Το λέμε και εμείς εδώ μέσα από την εκπομπή μας. Εξάλλου και η Φωνή της Ελλάδας που σε αυτή τη κατεύθυνση κινείται, να συντηρηθούν οι ρίζες. Αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο, πολλές φορές διαχρονικά οι ελληνικές κυβερνήσεις απευθύνονται στους Έλληνες της Διασποράς, ζητώντας βοήθεια. Αλλά πρέπει να είμαστε και εξίσου πρόθυμοι να βοηθούμε αυτούς όταν έχουν κάποιο αίτημα από εμάς και η αναζήτηση των ριζών είναι ένα τέτοιο αίτημα. Βασικό είναι, βέβαια. Όλοι θέλουμε στο τέλος της ημέρας να ξέρουμε από πού κρατάει